Λοιπόν, μάθημα 10, λεξιόν 10, ist noch ein Zimmer frei, δηλαδή, όπως ακριβώς το λέει από κάτω, ρωτάει αν υπάρχει ελεύθερο δωμάτιο ακόμα. Εδώ στο συνοπτικό πίνακα θα δούμε τι θα μάθουμε στο μάθημα αυτό. Πιο συγκεκριμένα έχω βάλει εδώ πέρα μέσα σε ένα κύκλο την ερώτηση που μας ενδιαφέρει. Συνήθως έχουμε μάθει εμείς ότι στα γερμανικά η δεύτερη λεξούλα είναι πάντα το ρήμα, όπως du arbeitest viel, δηλαδή εσύ δουλεύεις πολύ. Αυτή η πρόταση λέγεται αποφαντική. Υπάρχουν όμως ερωτήσεις στις οποίες αυτές τις ερωτήσεις μπορούμε να απαντήσουμε μονολεκτικά με ένα ναι ή με ένα όχι. Αυτές οι ερωτήσεις είναι σαν και αυτή που βρίσκεται μέσα εδώ στον κύκλο. Δηλαδή, arbeitest du viel, η απάντηση θα είναι ή ένα για ή ένα nein. Και στην περίπτωση αυτή βλέπουμε ότι το ρήμα γράφεται στην πρώτη θέση και όχι όπως συνήθως εδώ στη δεύτερη θέση. Άρα λοιπόν υπάρχουν ερωτήσεις που απαντούνται με ένα ναι ή με ένα όχι και τότε το ρήμα μπαίνει πρώτο, όπως arbeitest du viel, δηλαδή αν δουλεύεις πολύ. Αυτά ακριβώς λέει εδώ πέρα μέσα, το οποίο το λέει λίγο έτσι μπερδεμένα, γι' αυτό δεν θέλουμε να το δώσουμε σημασία. Τι άλλο μπορούμε να πούμε? Μπορούμε να πούμε βιτόια εις τα τσίμα, δηλαδή πόσο κοστίζει το δωμάτιο, ή wie lange bleiben Sie, δηλαδή πόσο θα μείνετε ακόμα για το δωμάτιο εννοεί. Πάμε στο διάλογο τώρα του Ανδρέας. Ο Ανδρέας λέει κάνει μερικές δουλειές, η Έξ τον ενοχλεί με ένα σωρό ερωτήσεις. Πάμε να δούμε λοιπόν τις ερωτήσεις αυτές. Του Ανδρέας, arbeitest du? Εδώ το του Ανδρέας έχει την έννοια του hey, ας πούμε που λέμε εμείς, εσύ Ανδρέας δουλεύεις, arbeitest du? Και ο Ανδρέας εφόσον έχουμε μια τέτοια ερώτηση λέει για. Του Ανδρέας, arbeitest du viel? Ανδρέας, δουλεύεις πολύ? Για. Ανδρέας, bist du glücklich? Was heißt δηλαδή τι σημαίνει αυτό που κάνεις? Για oder nein? Ναι ή όχι? Fragst du immer so viel? Ο Ανδρέας για να την αποφύγει λέει πάντα ρωτάς τόσο πολύ? Immer απαντάει, πάντα. Psst, da kommt jemand. Αυτός ήταν ο πρώτος διάλογος που έγινε και καλό θα κάνουμε εδώ, όσοι παρακολουθείτε το μάθημα, να σταματήσετε το βίντεο για λίγο και να επαναλάβετε το διάλογο όπως τον ακούσατε τόσες φορές μέχρι που να πετύχετε την καλύτερη δυνατή προφορά. Πάμε λίγο παρακάτω λοιπόν, συνεχίζει ο διάλογος. Ανδρέας, guten Abend. Guten Abend, ist noch ein Zimmer frei? Ein Zimmer oder ein Doppelzimmer, δηλαδή ένα μονόκλινο δωμάτιο ή ένα δίκλινο δωμάτιο? Ein Einzelzimmer bitte, ένα μονόκλινο παρακαλώ, mit Bad, με μπάνιο, ναι, απαντάει ο πελάτης. Wie lange bleiben Sie? Πόσο χρόνο θα μείνετε, μπορούμε να πούμε. 2 oder 3 Tage, 2 ή 3 μέρες. Οκ, Zimmer 10 ist noch frei. Καλώς, το δωμάτιο με τον αριθμό 10 είναι ακόμη ελεύθερο. Wie teuer ist das Zimmer? Wie teuer ist das Zimmer? Δηλαδή πόσο κοστίζει το δωμάτιο? 120 Mark, 120 μάρκα ήταν το παλιό νόμισμα των Γερμανών. Mit Frühstück, το επαναλαμβάνω, 120 Mark mit Frühstück, με πρωινό. Good, καλώς. Ihr Schlüssel, το κλειδί σας. Und einen schönen Abend noch. Και ένα καλό βράδυ ακόμη, Herr Mayer, κύριε Mayer. Danke, ευχαριστώ πολύ. Και ο διάλογος αυτός θα πρέπει να επαναληφθεί όπως ο πρώτος. Wie schön, λέει ο Ανδρέας, καλά όλα δηλαδή. Ruhe, Ruhe bitte, δηλαδή ησυχία, ησυχία παρακαλώ, φωνάζει η Έξ. Αφού επαναλάβετε το διάλογο, πάμε λίγο παρακάτω στις λέξεις και εκφράσεις, δηλαδή Wörter und Wendungen. Λοιπόν,
Πάμε εδώ που λέει viel, πολύ, glücklich, ευτυχισμένος, fragen, ρωτώ, immer, πάντοτε, so viel, τόσα πολλά, jemand, κάποιος, κανείς, das Zimmer, frei, το δωμάτιο ελεύθερο, das Einzelzimmer, δηλαδή το μονόκλινο δωμάτιο ή το μονό, das Doppelzimmer, το δίκλινο ή το διπλό, mit, με, das Bad, το μπάνιο, wie lange, πάω λίγο παρακάτω, πόσο καιρό, bleiben, μένω, zwei, 2, drei, 3, der Tag, ημέρα, die Tage, ημέρες, πληθυντικός, 2 oder 3 Tage, 2 ή 3 μέρες, 10, 10, Βιτόια, πόσο κοστίζει, 120, 120, die Mark, το μάρκο, das Frühstück, το πρωινό, gut, καλά, der Schlüssel, δηλαδή το κλειδί, einen schönen Abend noch, ένα ωραίο βράδυ, ένα καλό βράδυ σας εύχομαι, wie schön, τι ωραία, και Ruhe, ησυχία. Πριν πάμε στις ασκήσεις βέβαια, και οι λέξεις μαζί με τις εκφράσεις θα πρέπει να τις επαναλάβετε. Ωραία, λοιπόν, εφόσον επαναλάβατε το παραπάνω κείμενο με τις λέξεις και τις εκφράσεις, πάμε στην πρώτη άσκηση. Η πρώτη άσκηση θέλει με λίγη προσοχή, είναι πάρα πολύ εύκολη. Ποια απάντηση λέει ταιριάζει σε κάθε μια από τις παρακάτω ερωτήσεις. Πρώτον, 1. Ist noch ein Zimmer frei? Τι σημαίνει αυτό, ist noch ein Zimmer frei? Το είδαμε παραπάνω. Σημαίνει αν υπάρχει κάποιο δωμάτιο ελεύθερο. Για να δούμε ποια από τις απαντήσεις εδώ ταιριάζει, το A, το B ή το C. Το A λέει 120 Mark, Zimmer 10 ist noch frei, 2 oder 3 Tage. Η σωστή απάντηση βεβαίως είναι στην ερώτηση ist noch ein Zimmer frei, Zimmer 10 ist noch frei, δηλαδή η απάντηση B. Πάμε να το μαρκάρουμε εδώ και να το γράψουμε. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Wie lange bleiben Sie? Τι θα πει wie lange bleiben Sie όμως? Πόσο καιρό θα μείνετε? Πάμε εδώ στις απαντήσεις. Στην τελευταία βλέπουμε να λέει 2 oder 3 Tage, δηλαδή 2 ή 3 μέρες. Προφανώς λοιπόν είναι η απάντηση στην ερώτηση wie lange bleiben Sie, δηλαδή πόσο καιρό θα μείνετε. Άρα λοιπόν η σωστή απάντηση είναι το C. Τώρα πάμε στην τρίτη και τελευταία. Λέει wie teuer ist das Zimmer, δηλαδή πόσο κοστίζει το δωμάτιο. Αυτή βεβαίως, αν οι δύο προηγούμενες ήταν σωστές, είναι η πιο σωστή απάντηση, είναι η πιο εύκολη μάλλον απάντηση, γιατί δεν υπάρχει άλλη. Έχει μείνει μόνο η A, που σημαίνει 120 Mark. Είναι το 120 λίγο δύσκολη λεξούλα, γιατί είναι σύνθετη, προσέξτε. Πάει 100, δηλαδή 100 και 20. 100 και 20, 120, 120 μάρκα. Λοιπόν, πάμε στη δεύτερη ερώτηση τώρα. Η ερώτηση 2 λέει ρωτήστε την τιμή και φτιάξτε κάποια απάντηση. Η πρώτη ερώτηση λέει εδώ, όπως βλέπουμε, wie teuer ist das Taxi, δηλαδή πόσο κοστίζει το ταξί. Οπότε wie teuer ist das Taxi, εμείς μπορούμε να δώσουμε μια απάντηση βέβαια με χρήματα. Ας πούμε 10 euro, δηλαδή 10 ευρώ. Έτσι δεν είναι? Wie teuer ist das Taxi, 10 euro. Το ίδιο μπορούμε να πούμε για το ξενοδοχείο. Wie teuer ist das Hotel. Προφανώς εννοεί εδώ όχι όλο το ξενοδοχείο, αλλά το δωμάτιο. Μπορούμε να δώσουμε την απάντηση που έδωσε πιο πάνω ο πρωταγωνιστής. Οπότε wie teuer ist das Hotel, 120 Mark ή 120 Euro. Wie teuer ist das Bier, 2 Euro, 2 ευρώ. Wie teuer ist das Bier, 2 Euro. Wie teuer ist der Tee, 1 Euro, 1 Euro, 1 ευρώ. Και wie teuer ist der Kaffee, wie teuer ist der Kaffee, 3 euro. Δηλαδή πόσο στοιχίζει ο καφές? 3 ευρώ. Εδώ στην ερώτηση 3
μοιάζει πάρα πολύ με την προηγούμενη άσκηση, με την άσκηση 2. Για να δούμε τι λέει. Λέει ρωτήστε πόσο θα λύνει να μείνει κάποιος. Θυμάστε το κάποιος γέμαντ. Φίλος, φτιάξτε λέει μια απάντηση. Λοιπόν, wie lange bleiben Sie? Εδώ βλέπετε πάμε στην ερώτηση 4 τώρα. Λέει συμπληρώστε τις λέξεις που παραλείπονται. Εδώ να επισημάνουμε ότι όλες αυτές οι ερωτήσεις μπορούν να συμπληρωθούν με σχετική άνεση αν διαβάσουμε πάρα πολύ καλά το PDF, αλλά κυρίως, μάλλον συνδυαστικά, αν ακούσουμε πάρα πολύ καλά το ηχητικό μάθημα που υπάρχει μέσα στη σελίδα της Deutsche Welle. Λέει, ας ξεκινήσουμε στην 4 λοιπόν. Λέει Guten Abend, ich möchte ein, τι προφανώς θέλει αυτός, ein Zimmer θα θέλει, έτσι, δηλαδή ένα δωμάτιο. Εδώ ρωτάει στη 2 ist noch ein Zimmer, τι ist noch ein Zimmer, ist noch ein Zimmer frei, δηλαδή υπάρχει ελεύθερο δωμάτιο. Συνεχίζει τώρα ο ρεσεψιονίστας και λέει möchten Sie ein möchten Sie ein Einzelzimmer? Oder ein, θυμάστε πως το είπε το δίκλινο? Πώς το είπε το δίκλινο? Doppelzimmer. Πάρα πολύ ωραία. Möchten Sie ein Zimmer mit τι να έχει μέσα το δωμάτιο δηλαδή? Mit Bad. Δηλαδή να έχει θέλετε να έχει το δωμάτιο μέσα μπάνιο. Hier. Ihr. Το ihr είναι θα το δούμε λίγο παρακάτω. Είναι μία από τις προσωπικές αντωνυμίες. Παρακαλώ λέει εδώ είναι το ihr Schlüssel. Δηλαδή το κλειδί σας. Und einen schönen Abend noch. Στην ερώτηση 5 μοιάζει λίγο δύσκολη, αλλά δεν είναι και τόσο, αν το προσέξουμε λίγο. Προσέξτε, εδώ λέει μετατρέψτε τις παρακάτω προτάσεις σε ερωτηματικές. Πάμε στο παράδειγμα να το δούμε. Λέει Das ist das Hotel Europa. Δηλαδή αυτό είναι το ξενοδοχείο Ευρώπη. Για να το κάνουμε σαν ερώτηση τώρα. Ist das Hotel Europa? Είναι αυτό το ξενοδοχείο Ευρώπη? Δηλαδή αυτό που πρέπει να κάνουμε εδώ για να μετατρέψουμε μία πρόταση σε ερωτηματική είναι να βάλουμε μπροστά το ρήμα. Παράδειγμα. Βλέπουμε στη 2 Andreas arbeitet da. Και τι κάναμε? Πήραμε το ρήμα το arbeitet και το κάναμε. Το βάλαμε μπροστά. Arbeitet Andreas da. Το ίδιο θα γίνει και στην τρίτη. Er ist Portier. Βλέπετε και εδώ πήραμε το ρήμα το ist από εδώ που ήταν στη δεύτερη θέση και το πήγαμε στην πρώτη θέση. Και το κάναμε είστε à Portier. Το μόνο που δεν βάλαμε είναι το ερωτηματικό. Και έτσι λοιπόν συνεχίζει. Λοιπόν, τώρα εσείς μέχρι να τα σημειώσουμε όλα εμείς εδώ, εσείς θα τα πείτε προφορικά. Έτοιμη είναι η άσκησή μας εδώ. Σταματήσαμε στο Portier, πήγαμε παρακάτω. Arbeitet viel, arbeitet er viel. Sie studieren Journalistik, studieren Sie Journalistik. Sie brauchen das Geld, brauchen Sie das Geld. Sie sind der Portier, sind Sie der Portier. Αφού κάνουμε τις απαραίτητες διορθώσεις, πάμε στην επόμενη και τελευταία νομίζω άσκηση, την άσκηση 6. Εδώ θέλει να πάμε να βάλουμε όλες αυτές τις προτασούλες σιγά σιγά μέσα στον πίνακα τον παρακάτω. Δηλαδή βλέπετε εδώ λέει verb, δηλαδή εδώ, αυτό σημαίνει εδώ ρήμα. Το γράφουμε κιόλας
για να μην τον μπερδεύουμε, έτσι, ρήμα. Και πρέπει να βάζουμε λοιπόν σε κάθε πρόταση εκεί που ταιριάζει το ρήμα. Ας πούμε, αυτός έχει εδώ ist noch ein Zimmer frei. Βλέπουμε. Εμείς βλέπουμε τον πίνακα άλλη μια φορά με τη μία. Έχει δύο παραδείγματα. Το ist noch ein Zimmer frei και το wie lange bleiben Sie. Η τρίτη μας πρόταση βρίσκεται εδώ που λέει Herr Mayer bleibt 2 oder 3 Tage. Πάμε να το τακτοποιήσουμε λοιπόν αυτό. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πως θα γίνει η τρίτη πρόταση. Herr Mayer, ο κύριος Mayer, bleibt, θα μείνει δηλαδή 2, φάγαμε το εδώ, oder 3 Tage. Τις υπόλοιπες προτασούλες θα τις συμπληρώσετε εσείς και τα λέμε στο επόμενο μάθημα.